φαίνεσαι σαν πτώμα. Νίκη, βάλε λίγη δύναμη στο πρόσωπο. Να σηκώσω το αγόρι ψηλά. Να σηκώσω το αγόρι ψηλά. Να σηκώσω το αγόρι ψηλά. Να χαιρετήσεις. Έλα, σιγά σιγά έχει κοιμηθεί τώρα. Πριν από μήνες, οι άθλιοι και μικροτσούτσινοι ρωματιστές μας πήγαν να παίξουν τελικό μουντιάλ στην κοιλιά μου. Να πεθάνω, λέει, παρέα με το μέλλον μου. Έτσι γαμάει ο Ινδός! Σκουριασμένος κεραυνός! Αυτό είναι το καμάρι μου. Το αγόρι μου. Λευτέρη, κάτσε φρόνημα! Τόσο καιρό με την κοιλιά του μπαν όλοι μου λέγανε Νίκη. Καλή λευτεριά και εγώ τους έλεγα ρε δε μου γαμιάστε σύντροφοι. Φέρτε με ένα ψαλίδι να κόψω αυτιά μου! Ένα ψαλίδι να κόψω αυτιά μου! Ορίστε και εγώ τώρα θα τον βγάλω Λευτέρη. Έτσι θα τον πω. Γιατί όποτε κοίτω τα μάτια του θα νιώθω ελεύθερη. Με λένε Λευτέρη. Τη μάνα μου τη λένε Νίκη. Γεννήθηκα στην Αθήνα το 1972 πίσω από μια οθόνη κινηματογράφου. Η πρώτη λέξη που είπα ήταν κυκλάμινα. Η γιαγιά μου η Εύη είπε κάποτε ότι είναι μεγάλη λέξη για να την πει ένα τόσο μικρό παιδί. Μου είπε ότι αυτό είναι σημάδι εξυπνάδας και ευαισθησίας. 80 νύχτες μείνανε. Κουράγιο μας. Κουράγιο μας! Πρόσωπα. Τις νύχτες σας θα κάψουνε πρόσωπα. Τα σκυλιά σας θα ουδιάξουνε πρόσωπα. Οι κόρες σας θα